ξεκάθαρη η θέση και του Υπουργού Γεωργίας και του Τμήματος Περιβάλλοντος ότι δεν πρόκειται να μπουν ομπρέλες και κρεβατάκια στην παραλία της Λάρας παρά το αίτημά σας. Για μας δεν είναι ξεκαθαρό και θέλω να το τονίσω και θέλω επίσης να αντιληφθώ κάτι. Βγαίνει ο κύριος Παπαστηλιανού και κάνει τον ειδήμονα, κάνει τον Υπουργό, κάνει τον Γενικό Διευθυντή, γνωρίζει τις νομοθεσίες, γνωρίζει τα πάντα. Αυτό είναι απαράδεκτο. Αν είναι για αυτούς έντονη αντίδραση, δεν θέλουν να δουν και μακάρι να μην δουν την αντίδραση της κοινότητας και των επηρεαζομένων. Κύριε, έτσι βγήκε το πρόβλημα τώρα ο κύριος Παπαστηλιανού ή τι λέει το Υπουργείο και καθήλυνα αρμόδιοι? Τι λέει ο καθήλυνα αρμόδιοι και δεν είναι αυτές. Είχαμε πάρει κατηδίαν τους δύο πρώην υπουργούς και είχαμε πάρει δεσμεύσεις για το αίτημά μας. Και συνεχίζομαι. Αυτό είναι κόκκινο πανί. Δεν με ενδιαφέρει τι λέει ο καθένας. Ναι, θέλετε να μας ξεκαθαρίσετε. Γιατί νομίζαν ότι η σελώνα και η προστατευτική υπάρχει μόνο στη Λάρα. Κάποιοι δεν έχουν βγει εκτός Κύπρου να δουν τι είναι προστατευτικές περιοχές και τι υπάρχει. Αύριο θα είμαι στον Πάλο, στα Χανιά. Και θα σας στείλω φωτογραφίες με μια άκρως προστατευτική περιοχή του Πάλου, Natura περιοχή, η οποία υπάρχουν όλες οι εξυπηρετήσεις για τους επισκέπτες. Και εξαπλώστρες και αναψυκτήρια και κολύμπη και τα πάντα. Κύριε Τσιβίκε, ας σοβαρευτούμε επιτέλους. Ας σοβαρευτούμε επιτέλους. Συνεπώς, για να ακούσουμε και δεν έγνησε η Λάρα και είναι το αυγό. Κύριε Τσιβίκε, για να ακούσουμε, για να κατανοήσουμε την θέση σας, δηλαδή εσείς ενμένετε ότι θα πρέπει να μπουν... Εμένομαι και θα εμένομαι. Και έχω πει και στον Αντένα σήμερα. Θέλω άμεσα ο Υπουργός. Έχω πάρει και τηλέφωνο τον Υπουργό και περιμένω να με πάρει τηλέφωνο. Το ίδιο στον κύριο Χατζηπαναγιώτου. Να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Έχω στείλει και επιπλέον πρόσθετη την επιστολή, γιατί τα κρεβατάκια και τις ομπρέλες τις έχουμε να αγοράσει, είναι στο Κοινοτικό Συμβούλιο και έχω κάνει υπομονή από το 12 για να βρούμε μια κοινή συνισταμένη λύση. Άρα, στο τέλος της ημέρας θα υποχρεωθώ να τα τοποθετήσω από μόνος μου. Θα παρανομήσετε δηλαδή? Θα παρανομήσω. Προσπαθώ από το 12, αγαπητέ μου, να μην παρανομήσω. Αλλά θα παρανομήσετε το 23. Με οδηγούν και έχω με 23 να το κάνω. Και θα στο λέω δημοσίως ότι θα το κάνω πριν λήξει η θητεία μου. Λοιπόν, κύριε Τσιβίκε, ξεκάθαρη η τοποθέτησή σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα έρθει ο κύριος Παπαστηλιανού και οποιοδήποτε Παπαστηλιανού να μας εμποδίσει. Θα είναι πρόσδεκτος. Μα είναι το κράτος που θα σας εμποδίσει, κύριε Τσιβίκε. Δεν είναι ο κύριος Παπαστηλιανού που θα σας εμποδίσει. Λοιπόν. Να έρθει να μας εμποδίσει, γιατί έγιναν ταράντσια τους όλους η Λάρα και οι περιουσίες μας. Κύριε Τσιβίκε, ευχαριστούμε για την παρέμβασή σας στο δελτίο. Να είστε καλά, καλό υπόλοιπο.